Πάμε στο ναό. Στο Regency. Έλα, ξεκινάμε για το ναό, Βασίλη. Πάμε στο ναό. Είδες, έχει επάνω σύννεφα. Αυτή η ησυχία είναι ωραία. Ωραία αέρας, Φυσάει. Τα πλατιά δεν βλέπω κάτι. Εφτά κάμε. Bingo. Ωραία, δεν έφερα την τσάντα για τα λεφτά. Ωραία, μεγαλεία. Πού το, να το, έσκασε. Πάει γρήγορα στην κατεβασιά. Ναι, η ίδια ταχύτητα βγαίνει. Ναι. Βέβαια. Και τελειώνοντας, μερικές φωτογραφίες για εμπόδιο λησμονιάς. Μας έκανε καλή μέρα, είναι και αυτές οι μέρες που συνηθίζουμε να πηγαίνουμε 1-2 φορές στο βουνό, έτσι, για το καλό. Αλλά αυτό που αξίζει περισσότερο είναι η διαδρομή. Είναι πράγματι μαγευτική. Και επειδή σε πολύ λίγες μέρες έχουμε Χριστούγεννα, ευκαιρία να ευχηθούμε υγεία και ό,τι επιθυμεί καθένας μας σε φίλους και γνωστούς. Καλά να είμαστε.